6. Ξεκίνα. Ό,τι να πες. 6. 1. Μανώλης Παναγούλης. Ψηλάκια. Προχωράμε. Μέχρι το 26, ναι. Ναι, άλλα 2 είναι. Άλλα 2. 26. Προχωρήσει. Είχα υποσχεθεί την πίτα να μην κόψουμε φέτο. Πέρυσι είχαμε κόψει την πίτα με το κύριο νησί είναι το τάτο. Ξεκινήσαμε το τάτο, Φέτο έχω υποσχεθεί να το κόψουμε με το μαχαίρι του κύριου Χρήστου εδώ του Λιούμι. Γιατί, για ποιο λόγο, πες μας γιατί. Όχι, έτσι μου ήρθε.